Με θυμάστε? Είμαι ο Ρόμποκοπ. Έχασα όλα τα λεφτά μου στο στοίχημα και στο χρηματιστήριο. Και τώρα διαφημίζω Whisky Johnny Walker για να ζήσω. Δεν πίνεται όμως. Είναι απέσιο. Το συχαίνομαι. Καλύτερα να τρως πεταλούδες. Λιγότερο εδιαστικό είναι. Θα σας δώσω μια συμβουλή. Κάθε πρωί να πίνετε μια τσικουδιά. Κάνει καλό στην υγεία. Μπορεί βέβαια να σας πιάσει και κόψιμο. Συμβαίνουν αυτά.